Εδώ θα κλέψει ο Λουκίνας και μπορεί να βρεθεί τέτα-τέτ απέναντι στον Σιαμπάνη. 1-0. Σκόρερ ο αρχηγός για την Athens Καλυθέα στο 27. Φάση που δημιουργεί ο ίδιος, τελειώνει ο ίδιος με ένα έξοχο πλασέ. Νικά τον Μάριο Σιαμπάνη για το Βόλος Athens Καλυθέα 0-1. Λεμπόν, η κίνηση του Αλφαρέλα, η πάσα του Λεμπόν για τον Αλφαρέλα απέναντι από τον Σιαμπάνη. Θα σώσει ο γκολκίπερ του Βόλου με τα πόδια. Νέο σούτ, η κόντρα κόρνερ. Στο 52 η Athens Καλυθέα αγγίζει το δεύτερο γκολ. Αλλαγή παιχνιδιού τον Μανθάτη. Καλή υποδοχή της μπάλας. Η σέντρα του ο Λουκίνας, σώζει ο Σιαμπάνης. Σπουδαία ευκαιρία για την Athens Καλυθέα στο 63. Λουκίνας. Η πάσα για τον Αλφαρέλα απέναντι από τον Σιαμπάνη, θα τον αποφύγει και θα σκοράρει στο 72. Ένα ακόμη γκολ για τον Μιγέλ Αλφαρέλα. Πέρασε και τον Μάριο Σιαμπάνη και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα